σήμερα θα ακούσετε, φαντάζομαι με προσοχή, τις προσεγγίσεις για το αν είμαστε σε υπαρξιακή κατάσταση πια του κυρίου Γρίβα, του κυρίου Κώστα Γρίβα. Καλημέρα κύριε Γρίβα. Καλημέρα σας. Ξεκίνησα εδώ με την αναφορά στο ορολόγιο πρόγραμμα του τουρκικού Υπουργείου Παιδείας που μιλάει για ΑΟΣ, υφαλοκρηπίδα, γαλάζια πατρίδα κτλ. Αλλά το μεγάλο ερώτημα είναι αν αισθάνεστε ότι πια δεν είναι ένα θεώρημα, μια ατάκα απάντηση, αλλά είναι υπαρκτό ζήτημα, το υπαρξιακό ζήτημα της χώρας μας. Ναι, κοιτάξτε, και μαζί εδώ το έχουμε συζητήσει επανειλημμένως, και εγώ αλλά και άλλοι το έχουμε σε πολλές ευκαιρίες τονίσει, ότι η Τουρκία δεν είναι ότι προκαλεί την Ελλάδα. Δεν είναι απλώς και μόνο ότι αμφισβητεί κάποια κυριαρχικά δικαιώματα. Δεν είναι απλώς και μόνο ότι θέλει ένα πολύ μεγαλύτερο κομμάτι από αυτά που τις αναλογούν στην Ανατολική Μεσόγειο και όσον αφορά τα κυριαρχικά της δικαιώματα στη θάλασσα. Η Τουρκία, και πλέον είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα, έχει εξαπολύσει εδώ και καιρό έναν ολοκληρωτικό πόλεμο στην Ελλάδα, ένα ολοκληρωτικό πόλεμο εναντίον της Ελλάδος, στόχος του οποίου είναι να κατακτήσει κομμάτι της ελληνικής εθνικής επικράτειας, που είναι κομμάτι του Αιγαίου, να μετατρέψει ελληνικό γαλάζιο έδαφος, αλλά και τα ελληνικά νησιά να τα μετατρέψει σε κομμάτι της Τουρκίας, να τα απορροφήσει και να μετατρέψει ολόκληρη την Ελλάδα σε ένα περίπου κράτος, σε κάτι μεταξύ κράτους και προτεκτοράτου, και να τοποθετήσει υπό τη σφαίρα, όχι απλώς υπό τη σφαίρα επιρροήτης της, να το ελέγχει ουσιαστικά. Είναι μια ολοκληρωτικού χαρακτήρα επίθεση, η οποία διεξάγεται ομά, ξεκάθαρα, ειλικρινέστατα, χωρίς να το κρύβει. Λοιπόν, και σε αυτή την επιχείρηση που διεξάγει, συνεργάζεται, έχει βρει πρόθυμους συνεργάτες, ένα μεγάλο κομμάτι του ελληνικού συστήματος εξουσίας, που ακόμη και σήμερα που βλέπουμε κάποια πράγματα που πριν από 10 χρόνια, δεν λέω πριν από 20-30 χρόνια, θα θεωρούνταν σενάρια επιστημονικής φαντασίας, βλέπουμε λοιπόν όχι μόνο να μην κάνει τίποτα, αλλά να είναι σε μια, να συνεχίζει το παρανοϊκό αφήγημα ότι βρισκόμαστε σε περίοδο ήρεμων νερών με την Τουρκία. Και, εν πάση περιπτώσει, μπορούμε να συζητήσουμε τα πάντα, και όλοι εμείς που δεν μπορούμε να πιστέψουμε ότι ο γάιδαρος πετάει, δεν μπορούμε δηλαδή να το δεχτούμε αυτό το πράγμα, είμαστε εθνικιστές, λαϊκιστές, και πρέπει οι δημοκρατικές δυνάμεις του τόπου να μας απομονώσουν, να μας αντιμετωπίσουν, να μας βάλουν φυλακή, να μας φεκίσουν και μια σειρά από άλλα. Άρα λοιπόν, το να λέμε, προσωπικά έχω φτάσει σε τέτοιο σημείο που δεν πίστευα ότι θα μπορούσα να γίνει πριν από μερικά χρόνια. Δεν είναι απλώς ότι η Ελλάδα αντιμετωπίζει πλέον υπαρξιακή απειλή. Είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα, για τον απλούστατο λόγο ότι αυτή η υπαρξιακή απειλή προέρχεται από έναν εξωτερικό εχθρό, αλλά προέρχεται πλέον και από έναν εσωτερικό εχθρό, ο οποίος χαρούμενα συνεργάζεται με τον εξωτερικό εχθρό. Αυτά που γίνανε με τα θαλάσσια πάρκα δηλαδή, είναι ανήκουστα. Δηλαδή η Τουρκία πολύ απλά επέβαλε ότι ολόκληρο το Αιγαίο, για την ακρίβεια ολόκληρος ο θαλάσσιος χώρος της Ελλάδος, όχι μόνο το Αιγαίο, είναι κάτι, είναι ένας χώρος στον οποίο η Τουρκία έχει απόλυτο δικαίωμα και υποχρέωση να ελέγχει τα πάντα. Δηλαδή ακόμη και έξω από τον Σαρονικό ή έξω με μερικά χιλιόμετρα έξω από τις ακτές του Ηρακλείου, ας πούμε, η Ελλάδα θα πρέπει να ζητάει την άδεια της Τουρκίας για να κάνει το οτιδήποτε. Και τώρα, προχωρώντας και η ίδια σε θαλάσσια πάρκα, σε χώρο σαφώς ελληνικής εθνικής κυριαρχίας, προσπαθεί να επιβάλλει μία κυριαρχία θεμελιωδών κυριαρχικών δικαιωμάτων ελληνικών, επί ελληνικής εθνικής επικράτειας ουσιαστικά. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Δυστυχώς ακόμη και οι πιο όχι ακραίοι, αλλά και οι πιο έτσι σοβαροί χαρακτηρισμοί, όπως αυτό η υπαρξιακή απειλή,
οχριούν μπροστά σε αυτό που συμβαίνει. Η αφωνία η ελληνική, πλέον δεν μπορεί να θεωρηθεί ούτε κατευνασμός, ούτε πολιτική φιλανδοποίησης, ούτε φοβικότητα. Όλα αυτά είναι πολύ ήπιες εκφράσεις. Πλέον η αφωνία ελληνική, ο μόνος χαρακτηρισμός που της αρμόζει είναι συνεργασία με την τουρκική πολεμική μηχανή που έχει εξαπολύσει αυτή την επίθεση εναντίον της Ελλάδος. Και φυσικά σε αυτή την αφωνία συμμετέχει και η κυβέρνηση και το μεγαλύτερο κομμάτι της αντιπολίτευσης και φυσικά όλο το μηντιακό, σχεδόν όλο το μηντιακό σύστημα και ολόκληρος αυτός ο εσμός των διανοουμένων, καθηγητών πανεπιστημίου κλπ. Που έτσι αναφέρονται κατά καιρούς στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Δυστυχώς είναι πολύ πολύ δύσκολα τα πράγματα. Φυσικά πάντοτε υπάρχει περιθώριο αντιστροφής. Νομίζω ότι έχουμε φτάσει κυριολεκτικά στο παραένα. Η Ελλάδα δεν είναι πρόσωπο. Αυτό που λέμε το σύστημα εξουσίας θέλει να δείξει ότι δεν ισχύουν όλα αυτά και παλεύει ή εν πάση περιπτώσει κάπως σκέφτεται τα ελληνικά συμφέροντα, έχει την ευκαιρία του να ξεκινήσει μια πολιτική υπεράσπισης, μια πολιτική αποτροπής. Κυριολεκτικά έχουμε φτάσει στο παραένα, γιατί το επόμενο βήμα θα είναι η υποταγή ολοκληρωτικού χαρακτήρα ή πόλεμος υπό τις συνθήκες όμως που θα επιλέξει η Άγκυρα. Δεν θέλω να είμαι υπερβολικός, αλλά είναι τόσο άσχημα τα πράγματα που φοβάμαι ότι δεν μπορώ να μιλήσω με άλλον τρόπο. Κύριε Γρυβά, αμείνω λίγο στα θαλάσσια πάρκα. Η Άγκυρα έβαλε την εφημερίδα του Ερντογάν να μας πει ότι σχεδιάζει θαλάσσια πάρκα. Δεν μας έχει προσδιορίσει πού. Έχουμε καταλάβει το παιχνίδι θα είναι στο Αιγαίο μέχρι και την Κρήτη, ενδεχομένως και νοτίως, εκεί που είναι το τουρκολιβικό. Το έχουμε καταλάβει διαστητικά. Δεν μας έχει πει. Από την άλλη, εμείς έχουμε πει, φραστικά τουλάχιστον, ότι είναι δική μας η ιστορία και εμείς θα προχωρήσουμε. Παρ' όλα αυτά, από τον Απρίλιο, από τη διάσκεψη για τους ωκεανούς, φτάνουμε Ιούνιο. Έχετε δει καμία οριοθέτηση επίσημα, όχι σχέδιο, να έχουμε κάνει των θαλασσίων πάρκων? Για το χωροταξικό δεν το συζητάω, που έχουμε φάει καμπάνα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό το έχουμε κλείσει για την ώρα ως συζήτηση. Έχετε δει κάτι? Ναι, δεν έχω δει απολύτως τίποτα ακριβώς και γι' αυτό είπα όλα αυτά που είπα πριν. Δηλαδή η Ελλάδα ουσιαστικά αρνείται να ασκήσει εθνική λειτουργία στο Αιγαίο. Όχι απλώς να υπερασπίσει την εθνική της κυριαρχία, να λειτουργήσει σαν να ήταν κανονικό κράτος. Λοιπόν, για μία ακόμη φορά πρέπει να το θυμίσουμε, γιατί μας γίνεται μια τεράστια πλήση εγκεφάλου, ότι το Αιγαίο είναι ελληνικό. Τώρα αυτό ακούγεται λίγο έτσι και το λες. Μισό, ναι. Κύριε Γρύβα, κάντε μου τη χάρη. Μισό λεπτό. Εσείς ναι. Καλά τα λέτε. Ακούστε εδώ. Επειδή ευνηδιαστήκαμε από την αντίδραση της Τουρκίας σε πρώτο χρόνο, είπαμε για δύο θαλάσσια πάρκα στο Αιγαίο και το Ιόνιο και δείξαμε ένα ευνηδιασμό. Μετά απαντήσαμε. Ναι. Θα έπρεπε να έχουμε εθνιδιαστεί και θέλω να μου το αναλύσετε. Τι σας λέω τώρα εδώ, προσέξτε. Βρήκα στη ιστοσελίδα του τουρκικού κρατικού ιδρύματος θαλασσίων ερευνών. Ημερομηνία, προσέξτε. 13 Μαρτίου. Εμείς ανακοινώσαμε 15 με 17 Απριλίου τα θαλάσσια πάρκα. Ναι. 13 Μαρτίου λοιπόν, αναρτημένο χάρτη με τον οποίο η Άγκυρα προτείνει τη δημιουργία μέσω συνεργασίας με την Ελλάδα 4 θαλασσίων πάρκων σε διεθνή ύδατα. Πού? Το πρώτο στο Βόρειο Αιγαίο, μεταξύ Λίμνου Θάσου και Σαμοθράκης, που είναι και ο φίλος μου ο Κούλης εκεί. Το δεύτερο στο Κεντρικό Αιγαίο, μεταξύ Λέσβου, Αιστράτη και Σκύρου. Το τρίτο στο Κρητικό Πέλαγος, το Βόρειο, μεταξύ Σαντορίνης και Κρήτης. Και το τέταρτο μεταξύ Σίμης και Τήλου. Και έχει και ένα κείμενο ο χάρτης, απορώ. Οι υπηρεσίες οι δικές μας δεν τα είδαν αυτά. Το οποίο τι λέει το κείμενο του τουρκικού αυτού Ιδρύματος Θαλασσίων Ερευνών? Το Αιγαίο δεν ανήκει σε μια χώρα. Η Τουρκία και η Ελλάδα θα πρέπει να συνεργαστούν για την προστασία αυτής της θάλασσας. Οι μονομερείς προσπάθειες διατήρησης
δεν έχουν ακριβώς πιθανότητες επιτυχίας. Απαιτείται συνεργασία για την προστασία των 4 προτινόμενων περιοχών, διατήρησης ή θαλάσσιων πάρκων στο Αιγαίο Πέλαγος. Θα ήταν προς όφελος και των δύο εθνών να συνεργαστούν ειλικρινά για την προστασία της θάλασσας στην ανοιχτή θάλασσα του Αιγαίου. Έτσι, το 30% της προστασίας των ακτών και των θαλασσών μπορεί να επιτευχθεί ως το 2030. Γιατί σας το διάβασα? Διότι σε όλες τις νότα με έρευνας και διάσωσης που αναγγέλει το τελευταίο διάστημα η Τουρκία και που φτάνουν και πέραν του 25ου μεσημβρινού, πέρα από το ότι δεν όφυλαν, κοτσάρει και κάτι ακόμη που απορώ γιατί δεν το συζητάμε. Και την προστασία του περιβάλλοντος. Να το. Ναι, όπως είπαμε και πριν, η Τουρκία δεν κρύβει τίποτα και λέει ακριβώς αυτό το πράγμα, ότι κοιτάξτε παιδιά, το Αιγαίο είναι μια θάλασσα μεταξύ δύο χωρών, δηλαδή είναι η Ελλάδα, η Τουρκία και το Αιγαίο. Το λέει η Τουρκία και το λένε και εδώ οι ντόπιοι φίλοι, συνεργάτες, πράκτορες και οτιδήποτε άλλο μπορεί να πει κανείς. Είναι το Αιγαίο, ανάμεσα είναι η θάλασσα που μας ενώνει και όλα αυτά τα φλιναφήματα που ακούμε εδώ και καιρό. Αυτό που ξεχνάμε ή που κάνουμε ότι ξεχνάμε είναι ότι το Αιγαίο είναι πρωτίστως έδαφος. Τι εννοώ? Ότι είναι τα ελληνικά νησιά. Είναι μια πολύ πυκνή, πολύ αρχιπελαγική δομή. Η Τουρκία δεν έχει απολύτως κανένα δικαίωμα μέσα στο Αιγαίο. Τέλος. Έχει επιτύχει όμως ακριβώς χάρη σε αυτή την ιδιόρυθμη, υβριδική, πολεμική τακτική που ακολουθεί εναντίον μας και με την χαρούμενη συνεργασία, επαναλαμβάνω, ενός κομματιού της του ελληνικού συστήματος εξουσίας, να προκαλέσει ένα ρήγμα στην ελληνική εθνική κυριαρχία που έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια. Δεν έχουμε ανακηρύξει, δεν έχουμε επεκτείνει τα χωρικά μας ύδατα στα 12 αυτικά μίλια, που θα είχε τελειώσει το θέμα, δεν θα είχαμε τέτοια ζητήματα τώρα και ούτε πόλεμος θα είχε γίνει φυσικά. Λοιπόν, δεν έχουμε ανακηρύξει ΑΟΣ, που η ΑΟΣ πλέον μετατρέπεται σε παγκόσμιο επίπεδο χάρη σε μια σειρά από εξελίξεις στις ισορροπίες ισχύω σε μια σειρά από μια σειρά από παράγοντες, μετατρέπεται σε γαλάζιο έδαφος, γιατί η γαλάζια πατρίδα δεν είναι κάτι το οποίο εφήβρε ο Ερντογάν, είναι κάτι που το βρήκε, ξεκίνησε από την νότιο Συνική θάλασσα και συνεχίζεται. Λοιπόν, οπότε με αυτόν τον τρόπο η Τουρκία έχει επιτύχει ένα ρήγμα στην ελληνική εθνική κυριαρχία με τη χαρούμενη συνεργασία, επαναλαμβάνω, κάποιον εδώ μέσα. Λοιπόν, και φτάσαμε στο σημείο τώρα με αυτό το θέμα των θαλάσσιων πάρκων να επιβάλλει μία αντίληψη ότι οτιδήποτε γίνεται στο Αιγαίο με την αφορμή, με το φερετζέ, αν θέλετε, της οικολογικής, έτσι, των οικολογικών θεμάτων, θα πρέπει να δίνει και αυτή την άδειά της. Δηλαδή, το Αιγαίο μετατρέπεται σε ένα χώρο. Ναι, αλλά πόσο ευνηδία. Να το μετατρέψει σε ένα χώρο συνδιαχείρισης. Επαναλαμβάνω. Μισό λεπτό, το κύριε Γρήβα. Δεν είναι μια κενή θάλασσα. Είναι γεμάτη ελληνικά νησιά. Αυτό σημαίνει ότι εμέσως πλην σαφώς αμφισβητείται πλέον και η κυριαρχία και επί του εδάφους. Γι' αυτό λέω, είναι αυτό που είπατε πριν, είναι μια υπαρξιακή απειλή για την Ελλάδα, την οποία εάν δεν την πάρουμε σοβαρά θα έχουμε πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα στο άμεσο χρονικό διάστημα. Εσείς τι καταλαβαίνετε για το ελληνικό πολιτικό σύστημα? Δηλώνει ευνηδιασμένο μετά τα θαλάσσια πάρκα που το ίδιο διακηρύττει, κυβέρνηση και τα υπόλοιπα κόμματα είπαν ότι το στηρίζουν τον Απρίλιο, αλλά από το Μάρτιο ένας τουρκικός επίσημος οργανισμός μιλάει για 4 θαλάσσια πάρκα συνδιαχείρισης. Πόσο ευνηδία, εκτός αν δεν παρακολουθούν το γείτονα. Οπότε να το αντιληφθώ. Ή τον παρακολουθούν και λένε άστο να περάσει κάτω από τα ραντάρ. Διότι κάτω από τα ραντάρ αυτό. Κάτω από τα ραντάρ ότι δεν συζητάμε για την Κύπρο. Κάτω από τα ραντάρ το ότι δεν συζητάμε το τι γίνεται νότια της Κρήτης. Καλά πάμε. Δυστυχώς πλέον φαίνεται ότι ακόμη και οι χειρότεροι φόβοι μας ήταν μάλλον έτσι ήπιοι. Δυστυχώς φαίνεται πλέον ξεκάθαρα ότι υπάρχει διάθεση ή τουλάχιστον ένα κομμάτι, δεν ξέρω τι κομμάτι είναι αυτό, δυστυχώς δεν μπορούμε να το ορίσουμε, αλλά πλέον λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, όχι απλώς δεν ενδιαφέρεται για την υπεράσπιση ελληνικής εθνικής κυριαρχίας, αλλά φαίνεται ότι θέλει να προχωρήσει σε ένα νεκροτηριασμό της Ελλάδος και να παραχωρήσει κομμάτι της ελληνικής εθνικής κυριαρχίας στην Τουρκία. Φαίνεται πλέον ότι ένα κομμάτι του ελληνικού συστήματος εξουσίας εργάζεται
συνειδητά. Για ποιο λόγο να το κάνει αυτό? Αλλιώς δεν εξηγείται. Για ποιο λόγο να το κάνει αυτό όμως? Δεν γίνεται αλλιώς δηλαδή. Κύριε Γρυβά, για ποιο λόγο να το κάνει αυτό? Ειλικρινά τώρα σας ρωτώ. Ένα κομμάτι της πολιτικής ελίτ. Γιατί να το κάνει αυτό? Δεν αντιλαμβάνεται ότι θα του γυρίσει μπούμεραγκ? Ή θεωρεί ότι έχουν αυληθεί πια οι αντιστάσεις? Ή έχει να κερδίσει κάτι? Να ακούσω και το αφήγημα αυτό. Ότι η Ελλάδα θα κερδίσει για τα επόμενα 100 χρόνια ηρεμία. Τι απ' όλα? Γιατί να πείτε ότι ξυπνάνε σήμερα το πρωί και αποφασίζουν να εκχωρήσουν ένα κομμάτι, από μόνο του δεν στέκει καλά. Πρέπει να υπάρχει κάποιος λόγος που το κάνουν αυτό. Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο υπό φυσιολογικές συνθήκες θα πρέπει να το βρούνε οι ιστορικοί του μέλλοντος, οι ψυχίατροι του μέλλοντος και οι εισαγγελείς του μέλλοντος. Αλλά αυτό μπορούμε να πούμε εμείς αυτή τη στιγμή, ναι, ότι είναι ένα μείγμα ιδεολειψιών, φοβικότητος, υποταγής στα κελεύσματα του ξένου παράγοντα, του υπερατλαντικού παράγοντα, ο οποίος αυτή τη στιγμή, γιατί στο μέλλον θα αλλάξει, αυτή τη στιγμή δεν θέλει τριβές στο ελληνοτουρκικό σύστημα και συνακόλουθα πιέζει την Ελλάδα να προχωρήσει να κάνει όλα τα χατήρια της Τουρκίας για να μην υπάρξει κάποια ρήξη στη συγκεκριμένη περιοχή του πλανήτη που θα είναι πολύ δύσκολα διαχειρίσιμη, και επειδή προσπαθεί να εξευμενήσει την Τουρκία και να την τραβήξει στο ξανά που δεν πρόκειται να γίνει στο δυτικό στρατόπεδο. Λοιπόν, και επειδή ένα κομμάτι, αυτό είναι παραδοσιακό στην Ελλάδα, του ελληνικού συστήματος εξουσίας, πολύ έτσι φανατισμένα, πολύ πειθαρχικά ακολουθεί τα κελεύσματα ακόμη και των κατώτερων έτσι γραφειοκρατών του υπερατλαντικού παράγοντα, προχωράει σε αυτές τις επιλογές, γιατί πλέον η τουρκική επιρροή άμεση και έμεση μέσα στο ελληνικό σύστημα εξουσίας με διάφορους τρόπους και δια του χρήματος και δια του χρήματος είναι μεγάλη, και μια σειρά από άλλους παράγοντες, ή πολύ απλά όντως μπορεί να είναι αυτό που είπατε, δηλαδή ότι κάποιο κομμάτι του πολιτικού συστήματος και της γραφειοκρατίας λειτουργεί με μια λογική να μην μπλέξουμε, να μην πάμε σε κάτι έτσι επικίνδυνο και δεν θα μπορούμε να το διαχειριστούμε. Παίζουμε σε μια λογική όχι κατενάτσιο, αλλά να μην συμβεί σε μένα κάτι και θα πετάξω την καυτή πατάτα στον επόμενο. Κάνω πολύ απλά τη στουρφοκάμιλο, ας πούμε. Κάνω ότι κοιμάμαι, θα μπορούσαμε να το πει κανείς, και η ζωή συνεχίζεται. Και περιμένουμε τον επόμενο να λύσει το πρόβλημα. Ή, εν πάση περιπτώσει, θεωρούμε ότι κάτι θα γίνει κάποια στιγμή στο μέλλον και τα πράγματα θα επιληθούν. Η πραγματικότητα είναι ότι, και το είδαμε, το βλέπουμε πλέον ξεκάθαρα, ότι οι επιλογές που γίνανε εδώ και χρόνια, δηλαδή η άρνηση επέκταση των χωρικών υδάτων όταν έπρεπε να είχε γίνει τότε το 1994, για να μην πω ήδη από το 1976 όταν η Τουρκία αρνήθηκε την ύπαρξη ελληνικής υφαλοκρηπίδας και εμείς καθόμασταν και το συζητάγαμε, η άρνηση εν πάση περιπτώσει να κάνει στοιχειώδεις ενέργειες περάσεις ελληνικής εθνικής κυριαρχίας, χτίσανε ένα οικοδόμημα απαξίωσης, αποδόμησης, κατεδάφισης της ελληνικής εθνικής κυριαρχίας. Οικοδόμημα κατεδάφισης δεν πολύ στέκει ο σχήμα, αλλά νομίζω ότι γίνομαι κατανοητός. Το οποίο οι αποφάσεις των προηγουμένων δέσμευαν και τους επόμενους, και φτάσαμε σε αυτό το σημείο που φτάσαμε σήμερα. Για να λέμε του στραβού το δίκιο, οποιοδήποτε αναλάμβανε την εξουσία σήμερα με αυτά που έχουν γίνει, θα έπρεπε να πάρει πολύ δύσκολες και επικίνδυνες αποφάσεις. Πλέον δεν υπάρχουν ασφαλείς αποφάσεις. Όταν η Τουρκία, όπως είπατε πριν, έχει βάλει τη γαλάζια πατρίδα, δηλαδή ουσιαστικά η γαλάζια πατρίδα τι είναι? Μια λογική ότι οι μικρασιατικές ακτές επεκτείνονται, είναι ένα είδος επιχωμάτωσης μέσα στο Αιγαίο και απορροφούν και τα ελληνικά νησιά και μετατρέπονται σε γαλάζιο έδαφος. Δηλαδή μια σαφώς κατακτητική προσπάθεια, όσο κατακτητική θα ήταν να περάσουν τις θωρακισμένες μεραρχίες στον Εύρο, ας πούμε, όταν αυτό το πράγμα μπαίνει στα σχολεία, δηλαδή μετατρέπεται στον πυρήνα της τουρκικής γεωπολιτικής σκέψης και λειτουργίας, πράγματι το να αρχίσεις τώρα εδώ να βάζεις φράγματα και να ασκείς αποτρεπτική πολιτική, ναι, έχει κίνδυνους ακόμη και για πολεμική σύραξη. Λοιπόν, έτσι όπως τα καταφέραμε. Αλλά εάν δεν το κάνουμε τώρα αυτή τη στιγμή, δεν αρχίσουμε, δεν ξεκινήσει μια πολύ σοβαρή προσπάθεια ανάσχεσης της τουρκικής
επιθετικότητας, τότε σίγουρα στο ορατό μέλλον θα έχουμε είτε έναν ακροτηριασμό της ελληνικής εθνικής κυριαρχίας, μια εθνική καταστροφή τεράστιων διαστάσεων, ή θα πάμε σε πόλεμο, ανεξέλεγκτο πλέον πόλεμο, με τους όρους που θα επιλέξει η Άγκυρα. Λοιπόν, ο καθένας πλέον μπορεί να και πρέπει να αναλογιστεί τις ευθύνες του, και όταν λέω καθένας εννοώ και ο τελευταίος Έλληνας πολιτής, να δει τι είναι αυτό που στηρίζει εν πάση περιπτώσει, και να δει και ποιοι είναι αυτοί που προσπαθούν να μας πείσουν, επαναλαμβάνω, ότι ο Γάιδαρος πετάει, ότι το Αιγαίο είναι και τουρκικό, γιατί ξέρετε, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που πλέον δεν θα το πιστεύαμε πριν από μερικά χρόνια. Έχετε απόλυτο δίκιο που επιμένετε. Θέλω να σας πω ότι όταν το τουρκικό Υπουργείο Παιδείας, για να τα καταλαβαίνουμε πια με απλό τρόπο, λέει ότι η κόκκινη γραμμή της εθνικής του ανεξαρτησίας είναι η γαλάζια πατρίδα, τι χρειά άλλης μαρτυρίας θέλεις? Αυτή είναι η κόκκινη γραμμή για τις επόμενες γενιές του τουρκικού έθνους. Η γαλάζια πατρίδα περιλαμβάνει το Αιγαίο, περιλαμβάνει αναπαλωτρίωτα δικαιώματα κυριαρχικά ή κυριαρχίας δικαιώματα της Ελλάδας και της Κύπρου. Και σου λέει αυτή είναι η κόκκινη γραμμή. Δηλαδή, ενώ εμείς, να θυμίσω, πριν μερικά χρόνια, όχι πολύ μακριά, κόκκινη γραμμή βάζαμε τα 6 μίλια, αυτοί εδώ μας λένε, παιδιά, κόκκινη γραμμή πια, ξεχάστε ότι ξέρουμε τα κάζους μπέλη, αφήστε τα αυτά. Είναι η γαλάζια πατρίδα. Και εμείς. Ναι, δυστυχώς το λιγότερο που μπορούμε να πούμε είναι ότι το ελληνικό σύστημα εξουσίας, συμπεριλαμβανομένων και των θεσμικών ηγεσιών, δηλαδή το Υπουργείο Εξωτερικών, που ως μηχανισμός έχει τεράστιες ευθύνες. Ως μηχανισμός έχει τεράστιες ευθύνες, πέραν από αυτά των πολιτικών του, κατά καιρούς πολιτικών προϊσταμένων, δείχνει να αγνοεί ολοκληρωτικά το τι συμβαίνει σε παγκόσμιο επίπεδο. Δηλαδή ότι υπάρχει μια μετάλλαξη de facto των εγγύς ευρασιατικών υδάτων σε γαλάζιο έδαφος, είναι αδιανόητο να μην το ξέρεις. Τουρκία είναι εναρμονισμένη σε αυτό. Θεωρεί, επαναλαμβάνω, ότι το μισό Αιγαίο, τουλάχιστον το μισό Αιγαίο, είναι γαλάζιο έδαφος δικός της, δηλαδή προέκταση της θεριάς. Ναι, αλλά όλα αυτά θα μπορούσαμε ίσως να κάνουμε κάποια συζήτηση εάν το Αιγαίο, επαναλαμβάνω, είναι κενό. Η Τουρκία και δυστυχώς και εμείς πλέον λειτουργούμε ως αν το Αιγαίο να μην έχει τα νησιά. Δηλαδή τα νησιά έχουν γίνει φαντάσματα, έχουν γίνει οράματα, έχουν γίνει φώτα μοργκάνα. Λοιπόν, δεν γίνεται. Δεν μπορούμε να αρνηθούμε και την γεωγραφία πέραν από το διεθνές δίκαιο, γιατί αυτό προσπαθεί να κάνει η Τουρκία τώρα, να μας πείσει ότι τα ελληνικά νησιά δεν υπάρχουν. Επειδή τα ελληνικά νησιά όμως υπάρχουν, λοιπόν, εάν συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο, δεν βάλουμε δηλαδή ένα φρένο στην Τουρκία, και το φρένο πλέον, επαναλαμβάνω, πρέπει να είναι μια σκληρή αποτρεπτική στρατηγική και μόνο, δεν γίνεται αλλιώς, τότε τίθεται άμεσα και απόλυτα θέμα κυριαρχίας και επί του εδάφους και επί των ελληνικών νησιών, συνακόλουθα και θέμα ύπαρξης της Ελλάδος ως κανονική χώρα. Το γεγονός ότι αυτό το πράγμα, αυτός ο τρομακτικός κίνδυνος που έχει προκύψει, δεν συζητιέται καν από τα ελληνικά ΜΜΕ και και από το πολιτικό σύστημα εν συνόλο σχεδόν, δείχνει ότι πλέον δεν μπορούμε να μιλάμε ούτε για αφέλεια, ούτε για φοβικότητα, ούτε για, εν πάση περιπτώσει, έτσι, αδυναμία γενικώς και αορίστως συνάσεις εξωτερικής πολιτικής. Πλέον μιλάμε για συνεργασία με την τουρκική πολεμική μηχανή. Είστε σαφείς. Να μην συζητήσω, βέβαια, μην τολμήσω να σας ρωτήσω, εάν λέμε, αν εξαφανίζουμε από την ατζέντα γεωγραφικά τα νησιά, τι σημαίνει αυτό για την ίδια την Κύπρο? Γιατί η Τουρκία, στο μάθημα, διάβαζα, του Υπουργείου Παιδείας, είπε ότι πρέπει να εγκυβωτιστούν οι μαθητές για τις σχέσεις με την τουρκική δημοκρατία της Βορείου Κύπρου, το ψευδοκράτος και την αναγκαιότητα ύπαρξης αυτού του κράτους. Εμείς. Ναι, βέβαια, ειδικά η Κύπρος είναι στο στόχαστρο της Τουρκίας, όχι απλώς για να διχοτομηθεί επισήμως και να γίνει και αυτό αποδεκτό από την ελληνική πλευρά, είναι αλλά και το ελεύθερο κομμάτι να περικυκλωθεί από το τουρκικό γαλάζιο έδαφος, να τοποθετηθεί σε ένα στομάχι γεωπολιτικό, όπως συνηθίζω να λέω εγώ, και στην καλύτερη των περιπτώσεων απλώς να παραμείνει ως ένας φύλακας ημιελεύθερου εδάφους, ο οποίος θα είναι συνεχώς υπό τη δαμόκλεια σπάθη
της Τουρκίας. Η Τουρκία έχει ξεκάθαρα, ειλικρινέστατα, δεν τα κρύβει, σχέδια για την εξάλληψη της Κυπριακής Δημοκρατίας και για τον ακροτηριασμό της Ελλάδος. Αυτό φαίνεται πλέον με τα θαλάσσια πάρκα, φαίνεται ξεκάθαρα. Δεν είναι δηλαδή, όχι απλώς τυφλός, δεν γίνεται. Είναι αδιανόητο να πιστεύει κάποιος ότι δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Και επαναλαμβάνω πλέον, ο καθένας πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του. Και όταν λέω ο καθένας, εννοώ και η Κυπριακή πολιτική. Και η Κυπριακή πολιτική ηγεσία. Δεν γίνεται να είναι 50 χρόνια από. Και η Κυπριακή ηγεσία να κάνει ό,τι κοιμάται και να περιμένει. 50 χρόνια εισβολής κατοχής, αντί να έχει διεθνείς καμπάνιες για αυτά τα 50 χρόνια, φέτος ειδικά, βλέπω ότι είναι στο καβούκι της και αυτή. Πώς θα γίνει. Ακριβώς, σε μια διεθνή συγκυρία που θα μπορούσε να της δώσει τεράστια επικοινωνιακά πατήματα για να κάνει αυτή την εκστρατεία. Προσέξτε τώρα, κύριε Γρίβα, θέλω να πάμε σε δύο παραμέτρους. Καταρχάς, θέλω να πω στους ακροατές. Μην περιμένετε από τον κύριο Γρίβα να σας δώσει μαζική τροφή σωτήρων και μάγων. Διότι φοβάμαι ότι έχουμε πέσει σε αυτό. Μου γράφει εδώ κάποιος αν εντοπίζει ο κύριος Γρίβας πρόσωπα ή πολιτικά κινήματα που να ανθίστανται στον καταμερισμό των ηματίων της χώρας, αν υπάρχει επιλογή. Το σωτήρα ψάχνετε. Άλλο λέει ο κύριος Γρίβας, ότι πρέπει όλοι οι Έλληνες να ευαισθητοποιηθούν και να ψαχτούν, διότι τα πράγματα δεν είναι απλά. Δεν θα σας πει, αν περιμένετε μεσία, καληνύχτα αγάπη μου. Απαντώ εγώ για τον κύριο Γρίβα, γιατί την ξέρω την άποψή του. Το δεύτερο ζήτημα, κύριε Γρίβα, που θέλω να σας ρωτήσω. Μιλάτε για σκληρή αποτροπή. Μάλιστα. Πείτε μου, σας παρακαλώ, σε μια χώρα που η οικονομία είναι στα πάνω κάτω, ενώ η απέναντι μόνο διαλυμένη δεν τη λες. Ένα το κρατούμε. Δεύτερο, σε μια χώρα που η συζήτηση γίνεται για τα οπλικά συστήματα, όπως το έχετε πει πολύ ωραία, τι θα αγοράσουμε από την Αμερικανική, τη Γαλλική ή άλλη μπουτίκ, σε μια χώρα που δεν έχει στρατηγική, που συζητάει για τα αμυντικά της συστήματα να φέρει τώρα και Iron Dome ευρωπαϊκής, λες και το ΝΑΤΟ δεν φτάνει, σε ποια χώρα ακριβώς, με ποια σκληρή αποτροπή, για πείτε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι, κοιτάξτε, παθογένειες υπάρχουν και θα υπάρχουν δυστυχώς. Από την άλλη, θα ήταν πολύ μεγάλο λάθος να εγκλωβιστούμε σε μια λογική ότι η Τουρκία είναι πανίσχυρη, γιατί και αυτό αποτελεί κομμάτι της τουρκικής άτυπης πολεμικής δράσης εναντίον της Ελλάδος. Δηλαδή, στο δόγμα των τριών πολέμων, το τελευταίο στάδιο, ο τελευταίος πόλεμος είναι η απειλή πολέμου και η επιβολή μιας αντίληψης ότι είμαι πανίσχυρος, δεν μπορείς να μου αντισταθείς. Άρα για το καλό σου, για να μην υποστείς και πολύ περισσότερα από αυτά, πρέπει να υποχωρείς. Όχι, δεν είναι έτσι. Ακόμη και τώρα η Ελλάδα απολαμβάνει ποιοτικών πλεονεκτημάτων όσον αφορά τις στρατιωτικές ικανότητες. Η Τουρκία, πέραν όλων των άλλων, έχει μια πολύ εύθραυστη γεωπολιτική δομή και δεν θέλει με κανένα τρόπο να οδηγηθεί σε πολεμική αναμέτρηση, εκτός αν τον επιλέξει αυτή η υποειδεατές καταστάσεις, το οποίο επαναλαμβάνω θα το κάνει στο μέλλον ή τουλάχιστον θα το εξετάσει σοβαρά. Οπότε ναι, μπορείς να προχωρήσεις και πρέπει να προχωρήσεις σε μια αποτρεπτική πρόταση. Αποτρεπτική πρόταση δεν σημαίνει να πας σε πόλεμο, σημαίνει όμως να τοποθετήσεις το στρατιωτικό εργαλείο στο τραπέζι. Πώς, έχει στρατηγική. Επαναλαμβάνω, εδώ που φτάσαμε σήμερα είναι μια πολιτική με ρίσκο. Δεν υπάρχουν πολιτικές χωρίς ρίσκο. Αλλά οι συντριπτικές πιθανότητες είναι ότι η Τουρκία είτε θα οπισθοχωρήσει ολοκληρωτικά, είτε εν πάση περιπτώσει θα φρενάρει μέχρι να δει τι θα κάνει. Σε βάθος χρόνου, όπως πολύ σωστά είπατε, ναι, υπάρχει πολύ σοβαρό πρόβλημα. Δηλαδή σε ορίζοντα δεκαετίας, εάν συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο, με την άρνηση να ακολουθήσουμε τις εξελίξεις στην τεχνολογία, στην τέχνη και επιστήμη του πολέμου και να συνεχίσουμε με μια λογική αυτή που καυτηρίασε και ορθότατα ο Υπουργός Άμυνας ο κύριος Δένδιας, δηλαδή να ψωνίζουμε από το ράφι, ενώ η Τουρκία προχωράει σε παραγωγή οπλικών συστημάτων και μάλιστα νέας επιχειρησιακής φιλοσοφίας, τότε ναι, θα έχουμε πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Για να μην είμαστε και εντελώς μηδενιστές, να μην είμαστε εντελώς απεσιόδοξοι, το νομοσχέδιο που ψηφίστηκε πριν από μερικές μέρες από το Υπουργείο Άμυνας δεν είναι απλώς προς τη σωστή κατεύθυνση, είναι πάρα πολύ θετικό, ανοίγει δρόμους για την ελληνική έρευνα και ανάπτυξη, θεραπεύει μια σειρά από παθογένειες που ήταν υπαρκτές εδώ και δεκαετίες.
Οπότε σε αυτό το χώρο τουλάχιστον κάποια πράγματα γίνονται. Βέβαια είναι ένα αρχικό βήμα. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω, είναι όλα πλέον θέμα επιλογών. Επαναλαμβάνω, δεν θέλω να και εγώ να εγκλωβιστώ σε μια λογική ότι όλα είναι πουλημένα, όλοι είναι προδότες. Όχι. Γιατί αυτό μεταξύ των άλλων ξεπλένει και τους πραγματικούς ενόχους. Το γεγονός όμως παραμένει ότι αυτή τη στιγμή η κυρίαρχη τάση μέσα στην ελληνική δομή εξουσίας είναι μια άτυπη συνεργασία με την Τουρκία στο να μετατρέψει το Αιγαίο και συνακόλουθα και το ελληνικό γαλάζιο και καφέ έδαφος σε κομμάτι της Τουρκίας. Λοιπόν, γι' αυτό για μία ακόμη φορά το λέω, είμαστε στο παραένα και ο καθένας, και πάνω από όλους βέβαια οι άνθρωποι που βρίσκονται μέσα σε αυτό το σύστημα εξουσίας, πρέπει ο καθένας να αναλάβει τις ευθύνες του, γιατί αν όχι κάποιοι άλλοι, τίποτα άλλο, η ιστορία θα είναι αμήλικτη σε αυτά που θα γράψει. Με ρωτάνε εδώ ο κόσμος, κύριε Γρίβα, αν το μυστικό είναι ότι η Δύση δεν κάνει την ίστατη προσπάθεια να κρατήσει την Τουρκία, που εσείς έχετε μια συγκεκριμένη άποψη στο Μαντρί. Αυτό δεν θα έπρεπε να είναι αντιληπτό από το ελληνικό πολιτικό σύστημα, ούτως ώστε να μην έρθει σε μια κατάσταση ο επόμενος, ο μεθεπόμενος, όποιος και αν είναι, ο νυν πρωθυπουργός, να μην οδηγηθεί σε πόλεμο, δηλαδή να κάνει εκείνες απαραίτητες κινήσεις στο ελληνικό πολιτικό σύστημα της αποτροπής που περιγράφεται, με τους απλούς τρόπους που έχετε πει, τα αβύθιστα αεροπλανοφόρα έχετε πει, είναι τα νησιά μας που με ένα ισχυρό πλέγμα θα μπορούσαν να λειτουργούν αποτρεπτικά για οποιονδήποτε θα ήθελα να το σκεφτεί. Αλλά σήμερα τα νησιά μας είναι απλά η Golden Visa, το ξέρετε. Ναι, τέλος, δυστυχώς. Και τέλος πάντων, μια που φύγεται αυτό το θέμα, εμένα η άποψή μου ήταν και παραμένει ότι αυτή η πολιτική ακραίας υποχωρητικότητος, για να το πούμε ευγενικά, στις παρανοϊκές αξιώσεις της Τουρκίας, πέραν της εθνικής διάστασης, έχει και μια ευρύτερη παγκόσμια γεωπολιτική διάσταση, η οποία είναι σαφώς ενάντια στα δυτικά συμφέροντα. Γιατί η Τουρκία τι λέει, και το λέει από το 1976, αν θυμάμαι καλά, μπορεί και πιο πριν, ότι κοιτάξτε να δείτε παιδιά, η υπηρωτική ακτή, δηλαδή εγώ, έχει πολύ μεγαλύτερη αξία από τα νησιά. Τα νησιά έλεγε από τότε ότι είναι προέκταση της μικρασιατικής ακτής και γι' αυτό δεν έχουν υφαλοκρηπίδα και συνακόλουθα δεν έχουν και κυριαρχικά δικαιώματα. Στη συνέχεια προχωρεί σε όλα αυτά που προχωρεί, που έχει προχωρήσει, και η λογική της είναι ότι το Αιγαίο είναι μια θάλασσα, που το λέει και το είπατε και εσείς στα σχολικά της βιβλία πλέον, ότι το Αιγαίο είναι μια θάλασσα ειδικών συνθήκων και δεν μπορεί να εφαρμοστεί το διεθνές δίκαιο. Εάν αυτό το πράγμα το επιβάλλει απόλυτα με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο, τότε δίνει μια τεράστια έτσι πάσα στην Κίνα, που είναι ο αντίπαλος των Ηνωμένων Πολιτειών, για να πει ακριβώς αυτό το πράγμα, να πει ότι και η Νότιο Συνική Θάλασσα, η Ανατολική Συνική Θάλασσα κτλ. Είναι θάλασσες ειδικών συνθήκων, στη Ρωσία να το πει στο Αρκτικό, και μια σειρά από άλλο, και σε ένα γενικότερο πλαίσιο προωθεί, σε ένα πιο διαχρονικό γεωπολιτικό πλαίσιο αν θέλετε, προωθεί τα συμφέροντα των χερσαίων ευρασιατικών δυνάμεων, που δίνουν μεγάλη έμφαση στα δικαιώματα των της χερσαίας μάζας, να το πούμε έτσι, και αντιβαίνει τα γεωπολιτικά συμφέροντα των θαλάσσιων ναυτικών ευρωατλαντικών δυνάμεων. Λοιπόν, άρα λοιπόν η Ελλάδα θα λειτουργήσει εις βάρος των μακρόπνων γεωπολιτικών συμφερόντων των Ηνωμένων Πολιτειών και γενικότερα αυτού που λέμε δυτικού ευρωατλαντικού κόσμου, των θαλάσσιων ναυτικών δυνάμεων, της σωστής πλευράς ιστορίας εντός ή εκτός 45 εισαγωγικών. Άρα λοιπόν δεν είναι μια πολιτική η οποία είναι ενταγμένη μέσα στο σκληρό πυρήνα της δυτικής γεωστρατηγικής. Όχι. Αυτή τη στιγμή εκφράζει κάποια έτσι πολύ βραχυχρόνια, πολύ έτσι τακτικά συμφέροντα, ή μάλλον όχι ακριβώς συμφέροντα, το να μην μπλέξουμε κάποιων κατώτερων γραφειοκρατιών στην Ουάσιγκτον, αλλά σε βάθος χρόνου όχι. Εάν συνεχίσουμε αυτή την πολιτική πέραν της εθνικής καταστροφής, θα βρεθούμε να είμαστε και μια χώρα παρείας του διεθνούς, του δυτικού κόσμου σε βάθος χρόνου. Εδώ βέβαια η ερώτηση είναι τότε γιατί δεν έρχονται οι Αμερικανοί να μας πούνε να μας στηρίξουν. Ναι, γιατί δεν λειτουργεί το διεθνές σύστημα έτσι. Γιατί το διεθνές σύστημα και ειδικά οι μεγάλες δυνάμεις δεν είναι οι καθηγητές μες στην τάξη και θα κάνουν απουσιολόγο το καλό παιδί και θα τιμωρήσουν το κακό. Όχι, δεν λειτουργεί έτσι το σύστημα. Η
θα στηρίξουν τη χώρα, τη δύναμη που θα θελήσει να υπερασπίσει πραγματικά τον εαυτό της και να κερδίσει μια θέση χάρη στις αποφάσεις, στην αποφασιστικότητά της και στην ισχύ της. Απλά πράγματα. Κερδίζονται αυτές τις θέσεις, δεν χαρίζονται, δεν διορίζονται. Δεν είναι διορισμός στο δημόσιο το διεθνές σύστημα. Λοιπόν, εάν όμως η Ελλάδα αποφασίσει να κάνει τα στοιχειώδη, η Ελλάδα, επαναλαμβάνω, δεν είναι η Ελλάδα, είναι οι συγκεκριμένοι άνθρωποι, συγκεκριμένες δομές, συγκεκριμένα πολιτικά συστήματα κλπ. Λοιπόν, αλλά εν πάση περιπτώσει, εάν η Ελλάδα αποφασίσει να κάνει το αυτονόητο, τότε είναι δεδομένο ότι θα βρει και συμμάχους. Γιατί στο κάτω-κάτω, κανείς, επαναλαμβάνω, δεν θέλει μια υπερτουρκία στην περιοχή που να ελέγχει πλέον και το κομβικότατο για τον πλανήτη Διάβλο του Αιγαίου και με τέτοιο τρόπο να τον έχει μετατρέψει σε γαλάζιο έδαφος. Άρα να ελέγχει και στενά, λέτε, να ελέγχει και τα στενά του Αιγαίου πρακτικά. Ακριβώς, μέχρι ακριβώς. Την... Θα, έχει φτιάξει θα ελέγχει ένα σύμπλοκο τρομακτική σημασία. Συνακόλουθα θα είναι πάρα πολύ ισχυρή. Συνακόλουθα θα μπορεί να επιβάλλει τη δική της ατζέντα, να εκβιάζει και τους μεγαλύτερους παίκτες κλπ. Λοιπόν. Αυτό σημαίνει, επαναλαμβάνω, ότι εμείς πρέπει να λειτουργήσουμε στοιχειωδώς υπέρ της ελληνικής εθνικής ανεξαρτησίας, η οποία αυτή τη στιγμή βρίσκεται εν κινδύνο, όπως πολύ σωστά είπατε. Δεν είναι ότι θα χάσουμε 10 κουβάδες νερό και δεν χάθηκε ο κόσμος και προς Θεού μην πάμε σε επικίνδυνες περιπέτειες κτλ. Όχι, αυτό που είναι εν κινδύνο αυτή τη στιγμή είναι ακριβώς ο πυρήνας της εθνικής ανεξαρτησίας και η λειτουργία της Ελλάδος ως στοιχειωδός κανονικού κράτους μέσα στο διεθνές σύστημα. Κύριε Γρίβα, έχω μία τελευταία ερώτηση και θέλω να σας ευχαριστήσω, γιατί ξέρω ότι σας έχω βγάλει και από ένα πολύ ενδιαφέρον σεμινάριο. Όμως πάντα οι συζητήσεις μαζί σας έχουν ενδιαφέρον. Κοιτάξτε, επειδή μου γράφουν και σωστά εδώ ότι η χώρα έχει καταντήσει σταυρόληξο, εγώ θέλω να σας ρωτήσω ευθέως με την εμπειρία, όχι μόνο την ακαδημαϊκή και του πεδίου που διαθέτεται, το εξής απλό. Ωραία αυτά με το δυτικό σύμπλοκο, το δυτικό σύστημα, μέρος του οποίου είμαστε κτλ. Εγώ άλλο δεν μπορώ να καταλάβω. Εάν μιλάμε για εθνική πολιτική, γιατί είμαστε δεδομένοι ως προκεχωρημένο φυλάκιο των δυτικών, εσείς το είπατε, ότι δεν λειτουργεί έτσι το διεθνές σύστημα. Οι Αμερικάνοι δεν θα έρθουν γιατί είσαι το καλό παιδί, θα έρθουν αν εκτιμούν ότι έχουν να κερδίσουν κάτι στη βάση των συμφερόντων. Γιατί λοιπόν η δική μας πολιτική είναι δεδομένη? Εγώ θα το πω πολύ απλά. Δεν πρέπει να υπολογίσουμε σε αυτή τη γεωπολιτική σύραξη και το ρόλο όλων των δυνάμεων. Φερρυπίν. Βλέπω μια εφεκτική στάση απέναντι στην κυβέρνηση του Ισραήλ παρά το σφαγείο στη Γάζα. Να πω να πάει το παλιάμπελο, δεν μπορώ να το πω με 36.000 νεκρούς. Αλλά παρόλα αυτά αναρωτιέμαι, επειδή βλέπω κάποιους κάθε φορά που φεύγουν παιδάκια, εξαϊλώνονται, να λένε ναι, αλλά αν το Ισραήλ πέσει. Ναι, με συγγνώμη, το Ισραήλ εγώ δεν το έχω δει από το 1974 να παίρνει καμία θέση ανοιχτά, όχι υποδορίως, για τα ελληνικά συμφέροντα. Με συγχωρείτε. Business κάνει μια χαρά με την Τουρκία. Άλλο παράδειγμα. Κίνα. Με συγχωρείτε, δεν μας ενδιαφέρει τι λέει. Ναι, είναι ακριβώς έτσι όπως θα λέτε, κύριε Σαχίνη, και εγώ επανειλημμένως έχω τονίσει ότι θεμέλιο κάθε στοιχειωδός σοβαρούς εξωτερικής πολιτικής είναι ότι δεν πρέπει να είσαι 100% δεδομένος για κανέναν, ναι. Και πολλό δε μάλλον μέσα στο σημερινό διεθνές σύστημα, το οποίο είναι υπομετάλλαξη, είναι σαφώς πολυπολικό. Υπάρχουν χώρες όπως η Κίνα, τις οποίες δεν μπορείς να αγνοήσεις. Δεν γίνεται δηλαδή. Δεν γίνεται να εγκλωβιστεί σε μια λογική ότι αυτός είναι κακός και δεν του μιλάω επειδή έτσι μου έχουν πει από τα κεντρικά, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, που ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες θέλουν στην πραγματικότητα να εγκλωβιστούν σε μια παρόμοια λογική. Σωστό. Και συνεχίζουν Σωστά να έχουν μια ιδιόρυθμη σχέση συνεργασιών και αντιπαλότητας με την Κίνα. Πολλό δε μάλλον τη στιγμή που επαναλαμβάνω που η Τουρκία ακολουθεί αυτή την πολιτική. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εάν θες σώνει και καλά, εμένα αυτή είναι η μεγάλη μου αντίρρηση. Mm-hmm. Η μεγάλη μου έτσι ανησυχία και το μεγάλο μου ερώτημα. Εάν θες σώνει και καλά να έχεις ταυτιστεί 100% με τον υπερατλαντικό, με το δυτικό παράγοντα, το οποίο δεν το έχει κάνει κανένας. Δηλαδή θα ήταν κάτι αδιανόητο για να το κάνει ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής ή ακόμη και αυτό που λέμε το μεταεμφύλιο πολεμικό κράτος της δεξιάς που ήταν ταυτισμένο με τα δυτικά. Και αυτοί είχαν κάποιες εν πάση περιπτώσει ανοιχτές θύρες με την τότε Σοβιετική Ένωση ή και με τη Μαοϊκή Κίνα. Λοιπόν, εάν εν πάση περιπτώσει θες να το κάνεις, τουλάχιστον να το κάνεις ως δυναμικός παίχτης. Όχι να αυτοεξαλειφθείς. Γιατί δια της αυτοεξάλειψης δεν γίνεσαι
σοβαρό κομμάτι της δυτικής αρχιτεκτονικής. Το αντίθετο, και το τονίζω αυτό το πράγμα, αργά ή γρήγορα και οι πάτρονές μας θα μας τραβήξουν το αυτοί, θα σου πούνε γιατί αγόρι μου δεν υπεράσπισες τον ίδιο σου τον εαυτό και συνακόλουθα να μην επιτρέψεις να δημιουργηθεί εδώ στην περιοχή μια υπερτουρκία την οποία εγώ πλέον τώρα δεν μπορώ να κάνω ζάφτη. Λοιπόν, για να το πούμε όσο πιο χυδαία γίνεται, ακόμη δηλαδή και η δουλική πολιτική έχει τα όρια της, γιατί θα σου αντιστραφεί εν τέλους. Λοιπόν, δυστυχώς έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Κωνσταντίνος Γρίβας, θέλω να τον ευχαριστήσω για μια φορά ακόμη. Καλημέρα, κύριε Γρίβα, να είστε καλά.